Όντως άκουσα ότι σε άφησε για την Εύα. Σου λέω τι άκουσα. Δεν ξέρω τι κάνω αυτή την τύπισσα, αλλά κάτι κρύβει. Στορκίζομαι. Την είδα να πυροβολεί το χατζάκι και δεν πυροβόλησε ως αστυνομικός. Τον σημάδεψε στο στήθος, στεγνάκι τον πυροβόλησε. Αυτό το είπε σε κανέναν? Μιλάμε για μια υπόθεση διαφθοράς. Κρύβονται πάρα πολύ από εκεί πίσω. Το είπα στον πατέρα μου και στον παππού μου. Αλλά δεν μου δίνουν καμία σημασία. Νομίζουν ότι το φαντάστηκα. Ή ότι ζηλεύω. Και εσύ αυτό πιστεύεις, Όχι. Αλλά ίσως θα έπρεπε να το πεις στο Λουκά. Πες του το. Θα του το πω. Μιλήσατε? Ναι. Και? Τι και? Νομίζω ότι ζηλεύω. Μήπως του το είπες με τέτοιο τρόπο που τον έκανες να πιστεύει ότι ζηλεύεις? Όχι. Εντάξει, δεν ξέρω. Αλλά δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει με το ότι φοβάμαι. Με το ότι είδα πως κοιτάζονταν αυτή η τύψα και ο πατέρας του και ήταν πολύ περίεργο. Σαν να γνωρίζονταν. Και μετά αυτή τον πυροβόλησε ψυχρό. Και δεν με πιστεύει κανείς, ούτε αυτός. Εγώ σε πιστεύω. Η γυναίκα αυτή εδώ και 3 μήνες κατηγορεί τον πατέρα μου μέρα νύχτα ψάχνοντας ένα φάκελο με στοιχεία. Και νομίζω ότι τώρα ξέρω γιατί. Γιατί? Γιατί μπορεί σε αυτό το φάκελο να είναι και το δικό της όνομα. Μαζί με τους υπόλοιπους διεφθαρμένους αστυνομικούς και δολοφόνους. Ζωή. Τι? Σήμερα βρήκαν το συνεργάτη της. Τον κουράκι νεκρό, είχε φάει 5 σφαίρες. Τότε μπορεί αυτή να τον σκότωσε. Θα περίμενα, μην βιάζεσαι. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να μάθω την αλήθεια. Θα ψάξω την τσάντα της, το αυτοκίνητό της, το σιρτάρι της. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα είναι επικίνδυνο. Το ξέρω. Αλλά μ' αρέσουν τα επικίνδυνα. Πέτα το όπλο! Έλα, πέτα το όπλο! Καλέστε ένα ασθενοφόρο. Ένα ασθενοφόρο. Έχουμε 2 αστυνομικούς τραυματισμένους. Καλημέρα. Καλημέρα. Ήμουν στην πλατεία, είδα την ώρα και είπα δεν περνάω να δω τη Ζωή. Αν δεν έχει φύγει ήδη. Καλά έκανες, θέλω να μιλήσουμε. Βεβαίως. Αν πρόκειται για τη Ζωή, σας διαβεβαιώ ότι απλώς ήρθα να τη δω και θα είμαι στην ώρα μου στο τμήμα. Καλά, θα μιλήσουμε και γι' αυτό, αλλά αργότερα και θα πούμε πολλά. Για άλλο πράγμα θέλω να σου μιλήσω. Ξεκίνησες μια έρευνα για λογαριασμό σου. Κατέστρεψες την κλειδαρία ενός αυτοκινήτου χωρίς ένταλμα. Πήρες ένα όπλο που ήταν βασικό στοιχείο για 2 δολοφονίες και χωρίς να ρωτήσεις τους ανωτέρους σου, πραγματοποίησες μία σύλληψη χωρίς να είσαι εκπαιδευμένος γι' αυτό και χωρίς να έχεις άδεια. Ένα πράγμα θα σου πω. Ορισμένες φορές προέχει η ανθρώπινη ζωή. Και εσύ έσωσες μία. Η αποφασιστικότητα και το θάρρος σου
είναι πάνω από την έλλειψη πειθαρχίας σου. Θέλω να ξέρεις ότι αν χρειαστείς ένα σπίτι ή αν ποτέ θέλεις μια οικογένεια, εμείς είμαστε εδώ. Ήρθες. Μπορείς να μου ζητήσεις ό,τι θέλεις. Κάποια βοήθεια, κάποια συμβουλή, ό,τι χρειαστείς. Μιας που το αναφέρατε, θέλω να βγάλω δίπλωμα οδήγησης και δεν έχω τόσο πολλά λεφτά. Αν με βοηθούσατε με τα πρακτικά, ίσως να μην έδινα τόσα λεφτά. Καταλαβαίνετε. Ναι. Βέβαια, εγώ δεν έχω αυτοκίνητο γιατί δεν έχω. Αλλά για τα μαθήματα οδήγησης, ό,τι θέλεις. Δεν γίνεται να είσαι στην αστυνομία χωρίς δίπλωμα. Πρώτη φορά βλέπω κάποιον χωρίς δίπλωμα. Λοιπόν, και για αρχή, πρέπει να μάθεις να προσπερνάς πολύ προσεκτικά με τη μηχανή τα αυτοκίνητα. Στο καθρέφτη του αυτοκινήτου υπάρχει ένα σημείο που το ονομάζουμε νεκρό. Δεν σε βλέπει καλά ο οδηγός. Θέλει πολύ προσοχή. Και κυρίως να μην τρέχεις. Μην τρέχεις. Ναι, μην τρέχεις. Εντάξει, συνεχίζετε το μάθημα άλλη ώρα. Φεύγουμε. Μισό λεπτό, Ζωήτσα. Αυτό το έτοιμασε η μαμά για τον Λουκά, αλλά φοβήθηκε να το ξυπνήσει πρωί-πρωί. Αυτή έφυγε πολύ νωρίς να πάει στη λίτσα μας. Θα το πας. Θα κοιμάται, πάρε τα κλειδιά να ανοίξει. Ανδρέα. Σκεφτόμουν ότι σήμερα θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε μαθήματα οδήγησης. Λες? Πρέπει να παρουσιαστώ στο τμήμα. Σε λίγο. Ναι. Άμα είναι έτσι, τότε σε βάζω στην ομάδα μου, άρα είσαι σε υπηρεσία, οπότε σε διατάζω να αρχίσεις μαθήματα οδήγησης. Πάμε. Θα έρθεις μαζί μου? Όχι, δεν θέλω. Έλα, σε παρακαλώ, κάτω για μένα. Εντάξει. Έλα, άμα έρθεις, θα είμαι κι εγώ πιο άνετος. Έρχεσαι. Ναι. Σιγά. Με προσοχή. Έτσι. Σιγά. Ωραία. Το έχεις. Πάμε. Δεν κοιτάς μπροστά σου, μη σου κάνουμε πουθενά. Θέλω να ξέρεις ένα πράγμα. Πάνω κάτω μπορώ να καταλάβω τι σκέφτεσαι ή τι μπορεί να φανταστείς. Αλλά δεν θα σταθώ επόδιο σε εσένα και τη ζωή, εντάξει? Λουκά. Όχι, θέλω να το ξέρει, εντάξει?
γάμω τα άτομα. Και επίσης θέλω να ξέρεις ότι ό,τι συνέβη ανάμεσα σε μένα και τη ζωή έχει τελειώσει. Για πάντα. Εντάξει. Εντάξει.